Λοιπόν, να ξεκινάμε. Να τελειώσουμε. Γιατί δεν μας βλέπω. Να πούμε ζώδια. Εμένα ξέρεις τι είπαν τα ζώδιά μου την εβδομάδα? Ότι είναι πολύ καλή ερωτική περίοδος. Επειδή δεν ενδιαφέρομαι για κάποιον που δεν γνωρίζω. Στέφανε. Παιχνίδι. Α, ναι. Δεν θέλει ο Στέφανος σκόρ, μαλάκα, δεν θέλει. Άστο τώρα. Βάλ' το ρε μαλάκα, έλα. Α, Έλα, βάλ' το, ένα κλικ είναι, τελείωνε. Δεν κάνει καν pause πραγματικό το παιχνίδι, κοίτα, συνεχίζει. Κοίτα, συνεχίζει το κείμενο. Ναι. Αυτό τα αλλάζουμε έτσι και από ένα σημείο και μετά το ξεχνάμε, μωρέ. Θα το θυμούνται οι viewers. Κράτα το εσύ το σκορ. Τώρα θα πει ότι δεν είναι πάνω από το κεφάλια μας. Πάμε, όλο το... Δεν με ενδιαφέρει. Υποτίθεται είναι και όμενα head. Δεν νομίζω, για πάτα. Είναι. Πάμε Πάμε λίγο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε λίγο focus τώρα, να πούμε λίγο στην ατμόσφαιρα. Έχει πολύ ωραία γραφικά για τύπου indie horror game και πάμε να τα απολαύσουμε. Καταρχάς τι φάση. Μόλις πήραμε ένα achievement and... αυτός είναι creepy ήδη. Για κάθε jumpscare που θα τρώει ο ένας αλλά δεν θα τρώει ο άλλος, θα γλύφουμε ένα στον άλλον. Συμφωνεί? Όποτε. Αυτό που σε χαλάει μπορεί να είναι το motion blur. Δεν νομίζω. Βγάλε το motion blur, θα βελτιωθεί. And I'm sure we've hired a great guardian. Γιατί μιλάει με το στόμα κλειστό? Είναι από αυτούς τους... I know that during the first few nights you might... Πώς λέγονται? Απ' την άλλη γωνία απλά, ή λίγο πιο πάνω. Θα κρύβουμε τους υπότιτλους τώρα. Καλά είναι. Πάμε. This cemetery is the most peaceful place at night. Δεν νομίζω. You'll find enjoyment in the tranquility and silence of this place. Κάτι μου λέει ότι δεν μας λες την αλήθεια, φιλάρα. Of course, you need to be very vigilant Γιατί το and make φίλησες? sure no Είσαι one ασεβής. enters. You should know that many famous people are buried here. Go to Johnny's to get all the details from him. Updated. Πρέπει να πάμε... Ωραίος χάρτης. Go to security and talk to Johnny. Johnny! Θα τους ο κόσμος να τρελάνει. Άντε πήγαινε. Τρέχει κιόλας. Εμείς που είμαστε. Εδώ φαντάζομαι. Πάμε στο... Ευθεία. Δεύτερο. 1, 2, 3, 4 στενάκια δεξιά, αριστερά. Εδώ. Όχι. Εδώ βασικά. Πού είμαστε τώρα? Εδώ νομίζω είναι. Δεν είχε άλλο δρόμο στη άρα... Ανάτος. Κο! Θες δυναμώστε λίγο το game. Δυνάμωσε το game λίγο. Να μόλις το game. Μπορεί. Χαμηλώσω Όχι ρε, είναι δυνατό ρε. Δεν είναι δυνατό, το έχεις χαμηλώσει Είναι πριν. full, είναι full. Βάλ' το λίγο ακόμα. Δεν είναι full, το χαμήλωσες πριν. Α, είναι full. Όχι, γιατί το αλλάζεις αυτό? Εντάξει, οκ, βάλ' το. Οκ, έλα. Δεν ξέρω γιατί είναι χαμηλά. You must be the new night shift guard. You should know that guarding this cemetery isn't easy. Ωραία. This cemetery is equipped with Καλησπέρα. CCTV cameras due to the Follow. burial of many Follow, ευχαριστούμε. famous Γιατί individuals. έχεις κάνει 14. ώρα? You must regularly Πω, πάμε, check έχουμε the μόνο cameras and never 36 let ακόμα. anyone in. Πώς έχεις βάλει στον goal? 100. 50. Ευχαριστούμε. On this cemetery is equipped with CCTV cameras due to the burial of many famous individuals. You must regularly check the cameras and never let anyone. Tonight, the cemetery has 3 guests. Due to the time constraints and a lack of proper and secure mortuary around the city, they had to store the bodies of the Ghost Rock group here tonight. Tomorrow, the funeral for these will be held, and you must be very attentive at the cemetery. There's something very important that the priest told me not to tell you, but I'll share it with you. The previous night shift guard died of a heart attack. And we found his body at the church door with a bluish complexion and a terrified look on his face. Τέλεια.
I don't want to scare you, but I thought it's better that you know and stay more alert. If you have any questions or encounter any issues, please contact me. Remember to regularly check the cameras. Okay. Εγώ λέω να παρατηθούμε. Δεν νομίζω ότι αξίζει το ρίσκο. Δουλειές υπάρχουν πολλές. Μπορούμε να πάμε να γίνουμε σερβιτόροι. Δεν μ' αρέσει αυτό το μέρος. Δεν μ' αρέσει αυτή η άφθη. Αυτό. Ask the guy to get out of the cemetery because the opening hours are over. Ποιος είναι ο Γκάι? Που ήρθε με τα μάξι? Δεν είναι Oh κάποιος. Jesus. Σημαίνει ότι είναι κάποιος μέσα ρε ήδη. Πού? Κάπου. Εντάξει. Α? Excuse me, sir. I must ask you to leave this place. This Είναι φωνή μας. cemetery is closed from 5 p.m. Είμαστε πολύ κατάλληλοι για αυτή τη δουλειά. And I Έχουμε have πολύ to creepy lock φωνή. the gate. Bro. Αυτό είναι Angry Walk τώρα, Αλλά... Ξέρω, αλλά είναι πολύ περίεργος. Ελληνικό δημόσιο. Close the gate of the cemetery so that no one enters. Τι φάση. Δεν θέλω να πω τίποτα, δεν θα πω τίποτα. Κλικ. Τι λυσίδα εδώ. Χαλό? Είναι styling. Ακριβώς. Είναι ο Butler, ναι, αυτό. Enter the security room and check the CCTV. Μας κάινιαζε. Όντως, έφερε λίγο. Εγώ λέω να πας να ελέγξεις τις κάμερες. Εντάξει. Καλά, ξεκάθαρα θα δούμε κάτι εδώ. Εγώ θα σχολιάσω το γεγονός ότι μέχρι και οι κάμερες έχουν creepy ήχους. Ήταν το μοτοράκι της κάμερας που γυρνάει. Ναι, όχι μόνο αυτό, απλά σίγουρα θα πεταχτεί κάτι μπροστά μας, δεν υπάρχει περίπτωση. Έχασες, Δημήτρη, έχασες. Τώρα ήρθα και βλέπω, το game αυτό είναι τίποτα spin-off της Wednesday. Όχι μωρέ, είναι απλά Όχι. ένα horror game που έκανε μόνο λίγα λεπτά Επίσης για να μπορούσαμε να μόλις αγοράσουμε. τώρα το ξεκινήσαμε, τώρα ξεκινάμε. Τίποτα, απλά είμαστε δουλειά guard στο τέτοιο. Δουλειά guard στο τέτοιο. Δουλειά guard στο cemetery. Εγώ λέω Μαντρής, είπες μέσα στιγμή. Αυτό. Τι creepy που είναι αυτά τα γάλματα. Εσύ προχωράς στις κάμερες, εσύ. Εγώ, ναι. Κάτι θα εμφανιστεί, κάποια Σίγουρο, φιγούρα, κάτι θα σίγουρο. κουνηθεί. Ω, νερό. Ναι, Σου λέει το εδώ! εδώ πρέπει να έρθεις. Ναι, αλλά τι είναι το εδώ? Από εκεί είναι αυτό, Κάπου στην άκρη το του, κτίριο. κάπου στην άκρη θα πάμε γύρω-γύρω. Εδώ είναι ο σταυρός. Ο ήχος του game είναι κομπλέ, Αυτό θαρό, τι είναι? χαμηλώσε. Στέφανε, χάνεις. Αυτό το κόκκινο πράγμα που κουνιέται. Γίνεται. Το κόκκινο πράγμα τι είναι? Τίποτα, είναι Ναι, αλλά κεράκι. κουνιότανε, έκανε πέρα δόθε. Κάμερα το Το κάνει. έχασες, κουνιότανε. Η κάμερα το κάνει. Είναι άπιστος! Ένας άπιστος. Ιερό χώρο και χώμα. Ωραίο σκηνικό. Ναι, έχει όντως ωραία vibes. Έχει ωραία vibes. Για άμα δεν παίζεις και απλά το βλέπεις, για να μην χεστείς απάνω σου. Αχ, Στέφανο, έχω τρομάξει. Θες να πάμε στο νερό που έχει χαλάσει? Ω, Jesus. Oh, Jesus. Oh, shit. Πήγαινε πίσω, στην προηγούμενη κάμερα. Δεν ξέρω αν μπορεί να πάει πίσω. Ωραία, τέλεια. Πάει πίσω. Πολύ ωραία. Εντάξει, θα μαγειρέψουμε μάλλον κάτι. Κάτι ήταν μπροστά σου. Examine the water pipe. Του γράφεις στο χάρτη που πρέπει να πας, ρε. Use. Ωραία, ψάξε για... Κάπου στις άκρες θα είναι. Το βρήκα, ρε, ξέρω που είναι. Ψάξε για ένα μεγάλο σταυρό. Τι ξέρω. Τι κάνει γαυγά στα κεραμίδια? Σκυλί είναι. Mr. Death, find the death statue. Κάτι βρήκαμε, προχώρα. Συγκρατήσατε όλες τις εικόνες που στην κάμερα. Ελπίζω να μην το εννοείς ότι ήταν κάτι σημαντικό, γιατί τα περισσότερα... Οχ. Το ξέρεις το παιχνίδι. Για να μας λέει ναι. Have to close.
Okay. Ξέρεις τι εννοεί, μάλλον, τα 3 πτώματα. Λογικά κάποια στιγμή θα γίνουν 2, ρε. Have you ever heard the cries of a... Check the CCTV. What the fuck? Ας πω, εγώ δεν πάω από εκεί, έτσι. Εγώ λέω να πας από εκεί, γιατί μάλλον είναι ψέμα. Πήγαινε βρε, δεν φοβόμαστε σκοτάδι. Μου φύγε παντόφλα, δεν... Τι φάση. Με την παντόφλα! Yes, έχω παίξει και demo. Να σας μιλήσουν για τον Ιησούς Χριστό. Καθόλου spoil, καθόλου spoil, τίποτα. Ούτε για τις κάμερες να μας λες τίποτα. Τίποτα, απλά θέλω να απολαύσεις το gameplay. Μαλάκα, νόμιζα όντως ήταν άνθρωπος εκεί πέρα, ρε. Αυτό. Ναι. Όντως, Είναι επίτηδες φτιαγμένα έτσι, φίλε. Είναι πολύ καλό φτιαγμένο το game. Αλλά δεν με έχει βάλει, δεν έχω μπει ακόμα μέσα. Τώρα μπήκα. Εγώ λέω να μείνουμε εδώ. Αλλά δεν είμαστε, θα βλέπουμε τις καμερούλες μας. Okay. Εντάξει. Εντάξει. Ναι ρε, εντάξει, εντάξει. Καλή σούρα. Όχι, εκεί ήταν πριν. Σίγουρος. Ναι. Αχα. Μπορούμε απλά να κάτσουμε το βράδυ εδώ, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Χρειάζεται να κάνουμε κάτι, ναι. Έλα, δεν ήταν έτσι αυτό το δωμάτιο, ρε. Holy fucking shit. Εγώ σου είπα έχουν αλλάξει πράγματα και εσύ δεν μ' ακούς. Oh shit. Και το πες, εντάξει, θα λείπει το ένα. Δεν λείπει. Δεν λείπει, ναι, είναι κάτω, αλλά Είναι whatever. ντουπ. Α, ακούς τον ήχο. Ναι, τον ακούω τον ήχο. Και η προηγούμενη νερά είναι αυτά. Και πριν ήταν εκεί. Και γενικά φαίνεται όλο το σκηνικό λίγο πιο corrupted, λίγο πιο παλιό. Δεν ήταν έτσι σπασμένη τύχη και τέτοια. Okay, άρα πρέπει να πάμε εμείς τώρα. Check the CCTV. Τσεκάραμε το CCTV. Να πήγαινε. Πρέπει να δούμε κάτι στο CCTV. Βασικά θα γυρίσω ανάποδη σταυρή. Θα γίνει νύχτα. Δεν ξέρω. Δεν θέλω να γίνει νύχτα. Μια χαρά περνάμε έτσι όπως είναι στο game αυτή τη στιγμή με λίγο φως. Ναι, τι πρέπει να δούμε ακριβώς εμείς εδώ. Εγώ σου είπα κάτι δεν είναι σωστό. Δεξί κλικ. Objective updated. Chains has... Section. Εμείς είμαστε εδώ. Πρέπει να πάμε εδώ, αλλά πρέπει να κάνεις τον κύκλο από πάνω, να έρθεις έτσι και να έρθεις από εδώ. Δεν συναντιούνται οι δρόμοι. Πείθεται. Στέφανε πίσω. Τι. Α, εντάξει, τίποτα ρε. Νόμιζα ότι άνοιξε το φως εκεί πέρα, ρε. Περπάτησες από εδώ και νόμιζα ότι στο παράθυρο άνοιξε το φως και λέω ωραία. Χριστέ μου. Καλά ήδη. Πόθηκα. Φεύγεις. Τι φεύγω, εδώ λέει να πάω. Κάνε προσανατολισμό. Πολύ καλώς για αυτή τη δουλειά. Πεταχτεί τίποτα εδώ πέρα. Ω Χριστέ και Παναγιά, προχώρα Στέφανε, να τρίχεις. Κάθαρα, αυτό θα γυρίσει ανάποδα κάποια στιγμή, είναι σίγουρο. Αυτό το συγκεκριμένο ή αυτό όλοι. Αυτό είπε και ο Βέλα. Θέλω να ποντάρετε σε συγκεκριμένους σταυρούς. Θέλω να πεις ότι αυτός ο σταυρός ή εκείνος ο σταυρός ή όλοι οι σταυροί. Μπράβο. Μαλάκα μου, τι είναι αυτό! Αρχίσαμε! Τίποτα, δεν τρομάζω ωραία. Δεν jumpscares. Μπρο.
Jesus! Jesus! Οκ. Μαλάκα, σε χώνει αμέσως το τέτοιο, έτσι. Δεν σε αφήνει πολύ. Συνηθίσαμε με τα άλλα τα ατμοσφαιρικά πολύ, Δεν μάζεις πια, Go back to sea. Ευχαρίστως. Θέλει αγάπη το game. Bro, δεν υπήρχε. Δεν ξεκινάμε καλά. Δεν σαν έχει κανένα κλου πάνω κάτι. Τι βλακία είναι αυτή. Πέτα το. Άστο. Θα φάμε. Θα φάμε από ό,τι φαίνεται. Εσύ έχεις κάνει μπάνιο ρε μαλάκα πάλι. Μπορώ. Τι γίνεται? Security room. Γιατί πας από εκεί? Δεν με αφήνει να περάσω. Δεν θα πρέπει να κάτσεις. Α. Δεν αφήνει, ήθελε λίγο φόρα. Είσαι γέρος, εσύ είδα. Δεν πας να το σταθμό, όμως πώς κάνεις κύκλο. Σίγουρα έκανες κύκλο. Βαράει τηλέφωνο. Ναι, παιδιά, εντάξει. Have you heard the cries? Ευχαριστούμε για το μήνυμά σας. Είμαστε στο security room. Εντάξει, δεν είσαι σε CCTV τώρα. Πρέπει να το κοιτάμε κάθε λίγο και λιγάκι. Μην το ξαναπατήσεις αυτό το πράγμα, σε παρακαλώ. Guy standing in front of the door. I don't need to go. He will understand. Πρέπει να βρεις το front door. Πέρα από τα μάξια είναι. Είναι. Άλλο. Όχι, όχι, είναι το... Α, είναι τα πλακάκια έτσι. η κολονίτσα, ρε. Άτος. Τον είδες, δεν τον είδα. Ναι, κάθεται εκεί. Πήγα να του μιλήσεις. Λέει δείτε αν έχει τρέξιμο και κρυψώνες. Τρέξιμο έχει. Θα τα βρούμε όλα. Ναι, δεν έχουμε ψάξει κρυψώνες, η αλήθεια είναι. Δεν πιστεύω θα μας χρειαστούνε. Όχι, είσαι έτοιμος? Όλα καλά. Κάτω ήταν κάτω. Δεν ξέρω. Στον ρίξαμε εμείς την ώρα που σηκώναμε το πτώμα. Είμαστε back στο security room. Θα πρέπει να βγεις, Α, είναι κλειδωμένα. Α. Έχεις να δεις τηλέφωνο. Έχει κόλληση. Έχει κόλληση. Είναι και μάστορες εκεί πέρα, τι θες. Αυτό το κρεβάτι Θα κάνω κάτι. θα κρυφτείς ίσως. Go back to security room. Θα είμαστε στο security room. Αυτό... Γιατί? Πρέπει να πάρεις τηλέφωνο. Τι είναι αυτό το σπρέι? Το σπρέι, κάτι μπορούσες να κλικάρεις εκεί. Δες πάλι τις κάμερες. Με έχει κλειδώσει κάτι ή εγώ κλείδωσα? Όχι, δεν κλείδωσες εσύ. Έχεις κλειδωθεί μέσα. Πρέπει να βρούμε τι πρέπει να κάνουμε. There is no key in the inventory. Σημαίνει πρέπει να βρεις ένα κλειδί. Βασικά αυτό πρέπει να γίνει. Τώρα τα αλλάζεις. Ναι, γιατί θέλω να δω αν θα κάνει progress. Εκεί. Αυτό που σου λέει σε Torch doesn't install yet. Ωραία. Press κλειδί. I'm the security guard of Terry.
leaving a message for the next guard here. Here at night between. Αυτό ξέρεις ποια είναι, το 3 and 4 AM είναι η ώρα που υποτίθεται καλά υπάρχει το περισσότερο... Ναι. Ghost activity. Ναι, ghost activity και καλά. And I see a very frightening nun on the east side of the cemetery standing over a grave, but I don't dare to approach. Crying is intensely λέει I see a man και μετά λέει a nun. Nun ρε, nun. Sorry. It's unbearable. I have recently found a solution that is somewhat... Whisper Jesus Christ 20 times, we don't know, but I'm certain that she is not human. Εντάξει, για κλειδί. Τηλέφωνο πάλι. Okay. Ένας creepy τυπάς έξω από το τέτοιο και απλά θα πέσει για ύπνο. Αφού απαγορεύεται να μπει μέσα. Δεν χρειάζεται να του πω κάτι. Okay, θα παίξουμε και στο όνειρο από ό,τι φαίνεται. Στέφανε, πάτα ένα κλικ εκεί να μην αυτές τις κοκκινές γραμμές. Ωχ, Jesus, κυριολεκτικά. Θα παίζουμε και στο όνειρο. Να πω κάτι πολύ σοφό που σκέφτηκα μια στιγμή, αυτό που σας είπα και χθες, και να ρωτήσω και τα παιδιά. Παιδιά, αν η γη είναι στρογγυλή που είναι και συμφωνούμε σε αυτό, δεν θέλω να το αμφισβητήσω. Ένα βήμα μπροστά δεν σημαίνει ταυτόχρονα και πάρα πολλά βήματα προς τα πίσω. Δείτε το. Εντάξει, και τώρα θα ξυπνήσεις. Δεν με αφήνει να πάω. Γι' αυτό νόμιζα ότι τώρα θα ξυπνήσεις. Εκεί που έχει το φως, Φως. Πήγαινε προς το φως. Τρέχα. Τρέχω. Αυτό το τρέξιμο. Χριστέ μου. Πέσε μέσα, επί τόπου που το σκέφτεσαι καν. Δεν θέλω. Ναι, αλλά πρέπει να κάνουμε progress. Γιατί δεν κοίταξες λίγο πιο... Τι ήταν αυτό? Μάτια, αλλά γιατί δεν κοίταξες λίγο παραπάνω από εκεί. Κι άλλα. Μπράβο, τώρα είναι βράδυ. Ωραία, Δημήτρη. Ελπίζω να χαίρεσαι. Τώρα είναι που θα ξεκινήσει. Να πιω λίγο νερό. Not any note yet. Why is the dish spilled? What? Γιατί έπεσε το κάτω, σε ρωτάει. Και γιατί είναι σασκουλικιασμένο. Ναι, έλα δες. Άλλο. Μαλάκα, τρόμαξα τον Νίκο. Αλιά ρε. Τι είναι αυτό? Θα πέσεις πίσω άμα τρομάξεις. Ο Κίμπραμ. Βλέπεις τίποτα? Οπ, γιατί είναι βράδυ. Όντως. Εντάξει, δεν πειράζει, μας ενοχλεί. Ο άλλος έφυγε. Ναι. Έφυγε. Τι πουλάς? Αχα, έχει φύγει. Είμαι σίγουρος ότι έχει φύγει, Στέφανε. Κράτησε έτοιμος. Δεν θα γίνει κάτι στο ίδιο δωμάτιο δύο. Δεν θα γίνει κάτι στο ίδιο. Wow! Έχει νυχτερινή λειτουργία. No flashlight. No glow stick. No torch. Πράγματα που πρέπει να βρούμε και να μαζέψουμε σιγά σιγά. Πρέπει να εξερευνήσουμε λίγο νομίζω ρε. Και νομίζω ότι αργήσαμε. Νομίζω πως το game θα τελειώσει πολύ νωρίς για εμάς. Δεν έχουμε κανένα... Pick the flashlight and find a way to disable the car alarm. Απλά ένας φακός. Η πόρτα ανοίγει τώρα.
Ω, Jesus, είναι πολύ... Ω, Jesus. Είναι πολύ βράδυ. Ναι. Πολύ βράδυ. Ευτυχώς έχει λίγα φώτα εδώ. Κλείστο να μην χάσει μπαταρία. Μπορεί να χαλάει μπαταρία ή κάτι τέτοιο. Κάνουμε αυτό στον εαυτό μας. Πες μου horror. Απ' την άλλη ρε, στον οδηγό πήγαινε. Need a tool warehouse. Και πρέπει να φτάσουμε μέχρι τα μάξι να μας το πει. House. Warehouse με ένα φως από πάνω. Έχει τέτοιο, έχει πώς το λένε. Σένσορα, ναι, εντάξει. Σένσορα. Motion sensor έχουν το νεκροταφείο. Α! Payback ήταν αυτό. Ξέρω. Με τρόμαξες Να πάντως. ανοίγω πόρτα. Έχω κακή τέτοια. Κακές εμπειρίες. Μπράβο. Εντάξει, απλά έπεσε, έλα, δεν Εντάξει, ήταν. οκ. Μπορεί. Ανοίξαμε την πόρτα Και και από έκανε τον ρεύμα, αέρα, ναι, κατάλαβες, ναι. ναι. Τίποτα άλλο δεν είναι. Crowbar. Θα πάμε να παραβιάσουμε το αμάξι. Ναι, αλλά πάρ' το. Της μης. Δεν μπορείς... Κάποιο άλλο κλικ, πέρα από κλικ, κανένα E, F, κάτι. Α, έχει και lean. Μπορείς τις απογωνίες. Έχει lean. Το lean είναι το... Το φακό πώς τον πήρες, με κλικ? Άρα δεν μπορεί να το πάρεις. Οκ, απλά το βλέπουμε ότι υπάρχει εκεί. Για κάποιο λόγο. Εδώ. Πήραμε ένα tool. Δες και από πίσω σου τι έχει. Α, τίποτα. Οκ. Έχω δέπει. Μακάρι να κάνανε αυτό που λες, Κώστα, αλλά κάτι μου λέει ότι εμείς θα είμαστε οι δέκτες αυτής της πράξης σε πολύ λίγο. Have to disconnect our alarm wire. Okay. Μάλλον είναι το καλωδιάκι που είναι μπροστά ρε φίλε. Α. Φίλε, τι... Στέφανος είναι από τους ανθρώπους που θα βοηθήσουν lady in distress. What I mean. Μ' αρέσει. Ο Voldemort ήταν αυτός. Γενικά. Όντως, ήταν λίγο Voldemort. Voldemort. Ναι. Γενικά γίνονται Ή να πολλά. αφήνεις την πόρτα ανοιχτή. Αϊ, γαμίσου. Μαλάκα, μην αφήνεις την πόρτα ανοιχτή. Έπες το ρεύμα. Ναι. Don't find the few. Ναι, κοίτα στο map. Σύσου να κοιτάξεις πίσω. Έλα ρε, εντάξει, τυχαίνουν αυτά τα πράγματα. Όχι Κώστα, δεν θα ψάξουμε καμία γρέ. Εκεί πρέπει να... Στεφάνος έκανε πρόσκοπος. Το δυναμώνω, το έχω δυναμώσει. Το full βασικά το έχω τώρα και όντως είναι πολύ δυνατό. Να το, το βλέπεις. Ναι. Τρέχα. Φτιάξω. And we're back online. Δεν θα μας βρει, θα κρυφτούμε. Τρέχα. Δεν χρειάζεται να... Τρέχα. Πάμε. Κλείσει την πόρτα. Πάμε, μπες μέσα. Κλείσε μωρί! Κλείδωσε το. Μαλάκα, σταμάτα να τρομάζεις κάθε φορά με την κάμερα.
το έχω δυναμώσει πάρα πολύ τώρα και ήταν πραγματικά πολύ τρομακτικό. Εν τω μεταξύ πριν εσύ τρόμαξες. Κώστα, έχεις κρατήσει και γαμώ τα σκορ, έτσι έχουμε τρομάξει ο καθένας 3-4 φορές σε διαφορετικές στιγμές. Σε διαφορετικά στιγμές. Δεν επί στιγμή. Shame. Είσαι έτοιμος? Όλο και κάτι θα δούμε τώρα, δεν παίζει να μην δούμε κάτι. Φωνές, ουρλιαχτά, μόνοι στην γραμμή βαράνε. 3-2 ποιος? Εγώ είμαι στα 3 και ο Στέφανος είναι στα 2. Ναι, άσε, παίξε μπάλα εσύ, μέτρα δεν χρειάζεται. Γράψτε το τώρα που το ξέρουμε. Τώρα που έχει λίγο ηρεμία. Γράψτε το μία. 3-2, χάνω εγώ. Εγώ με τα 3 δηλαδή. That sounded somewhere. Ο Κώστας πρέπει να τα απολαμβάνει πάρα πολύ που ξέρει περίπου τι γίνεται, που έχει παίξει τον demo. Ακούς αυτό. Ακούγονταν και πριν όμως. Όχι εδώ. Ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει τώρα. Έρχεται, πλησιάζει. Εντάξει. Οκ. Εγώ λέω να παραιτηθούμε, γιατί όπως ξαναείπα μπορούμε να γίνουμε σερβιτόροι. Δεν χρειάζεται αυτό το πράγμα. Η ψυχική μας υγεία είναι πιο σημαντική από αυτό. Στέφανος έχει resistance λόγω της ζακέτας, ναι εννοείται. Λέζε. Να σου πω, αυτό δεν είναι φυσιολογικό γενικά. Να σου πω κάτι, τώρα ειλικρινά. Είσαι και δουλεύεις σε ένα νεκροταφείο, ωραία. Ξέρεις ότι έχουν κλείσει πόρτες, δεν υπάρχει κανένα στο νεκροταφείο, δεν έχει κανένα τις κάμερες. Και βλέπεις απλά τα πτώματα να πετάγονται κάτω από τα νεκροκρέβατα. Τα ποια? Τα πτώματα να πετάγονται κάτω από τα νεκροκρέβατα. Είπα τα κρεβάτια να πετάγονται. Κάτι τέτοιο. Δεν έχει στιγμή, αλλά ναι, πάμε. Εγώ λέω ματρίες, είπες μέσα. Ναι. Και βλέπεις τα πτώματα να έχουν πεταχτεί από τα νεκροκρέβατα. Και τι κάνεις? Φίλε, συγγνώμη, δεν φεύγεις. Σηκώνεις και φεύγεις. Δεν φεύγεις. Επιτόπου. Στο αμάξι που χτύπαγε ο συναγερμός, Αντίο. μπαίνεις μέσα, αφού ξέρεις να κόβεις καλώδια, ξέρεις να τα ξαναενώνεις. Κάνεις hot wire, Ούτε καν, πόδια. Και έχεις φύγει. Πόδια, σκαρφαλώνεις. Πόδια σκαρφαλώνεις. Σκαρφαλώνεις, έχεις φύγει. Δεν έχεις τέτοια, δεν έχει. Έλα, πάμε. Next. Κάτι είναι εκεί. Όχι. Δεν βλέπω κάτι. Κάτι είναι εκεί. Βλέπω Αν κάτι. αυτό δεν είναι πόδι, δεν ξέρω τι είναι. Πόδι τραπεζιού. Μακάρι. Προχώρα το. Πώς θα ξαπλώνεις μαζί τους για να σε πάρουν. Σωστός ο Κώστας. Πας και ξαπλώνεις, ναι. Objective. Examine the change made in the detection hole. Γιατί, ρε φίλε, γιατί. Μαράκα, δεν θα πήγαινα καν. Κανείς δεν θα πήγαινε, απλά θα καθόντουσαν όλοι Δεν εκεί. βγάζει νόημα. Δεν χρειάζεται. Να σου πω, ξέρεις τι, θέλω πριν πάσω τα detection hole Ναι. να μπεις μέσα στην εκκλησία. Δεν ξέρω αν μπορούμε. Μπορούμε. Είναι εκεί το κτίριο, μπες, θέλω να δω τι έχει μέσα. Εντάξει, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Η επόμενη ερώτηση είναι γιατί πάω εκεί. Έλατε. Ναι. Δεν μ' αρέσει αυτή η μουσική. Πες μέσα στην εκκλησία. Μπορεί να έχει κάτι που να ανακαλύψουμε ότι θα μας προστατεύσει, ρε φίλε. Είναι holy ground. Πες μέσα στην εκκλησία λίγο. Δεν μ' ακούει, ρε. Οκ, δεν μπορείς, εντάξει. Ευχαριστώ. Εγώ σου είπα δεν μπορείς να πεις και εσύ πήγες. Καταλάβω. Είναι αυτός, ρε. Δεν φανέει. Μαλάκα, ακού το λύκο. Άσε με λίγο. Έλα κοίτα πως φέρεσαι στην κάμερα. Να σου πω, πριν δεν έκλεισε μόνη της. Για όλα υπάρχουν μια λογική εξήγηση. Όταν έφτιαξες το fuse, τα συστήματα τα ηλεκτρικά κάνανε reset και η πόρτα είναι ηλεκτρική αυτόματη, εντάξει. Ναι, αυτό υπήρχε πριν εδώ. Όχι. Να σου πω, το ακούς αυτό το βουητό. Το ακούω. Για όλα υπάρχει μια λογική εξήγηση. Εδώ γιατί να κουμποκοπάει. Τι? Γιατί έχει το φως από πάνω, πάμε. Και στις κάμερες λαβοκοπούσε, πάμε. Α! Σταμάτα! Ναι, τώρα λείπει το τέτοιο εδώ μεταξύ.
Πού είναι το κάδρο? Ήπη. Ρε μαλάκα! Πάτα μαλάκα! Πάτα κι εσύ τώρα! Άντε χέσε με! Find a way out. Should be around here. Ναι, για μπες στο άλλο δωμάτιο να δούμε. Μπρο! Να σου πω τι κάνουμε ρε μαλάκα. Ψάχνεις για κλειδί, ψάχνεις για κλειδί, Πού βρες να ένα το κλειδί! Στέφανε, μπες μες στο δωμάτιο να ψάξεις ρε φίλε. Μπρο! Μπες, δεν έχει τίποτα. Μπρο! Διάολο! Με κοπάνισες! Sorry, Με έφτισες! sorry. Μπρο! Κλειδί ρε μαλάκα! Κλειδί, πάρ' το! Τρέχα, φύγε, πάμε σπίτι μας. Παρετούμε. Εντάξει. Ναι! Η άλλη πόρτα. Λέμε το στάσιο είναι εδώ. Μπες μέσα να καείς και να πεθάνεις και δεν έχει καμία σημασία η ζωή. Κλείστην, Πού είσαι, απλά να αλλάξεις εδώ. Εντάξει, οκ. Χαλαρά. Πάρ' το. Ναι, βγάλ' το. Α, δεν μπορείς. Α, θα ανοίξεις την πόρτα με το τσεκούρι, θα τη σπάσεις. Α! Το βλέπεις αυτό? Το βλέπω. Μαλάκα δεν μας έχει αφήσει ησυχία το παιχνίδι. Τι είναι αυτό? Δεν θέλω να ανοίξεις την πόρτα, ξαφνικά θέλω να πας πίσω. Δεν κλείνω το φακό! Τι κάνεις? Σε αυτό το δωμάτιο, στο άλλο δωμάτιο. Τι να κάνω! Το άλλο δωμάτιο, ξανά πίσω στους ζωντανούς νεκρούς. Το κάδρο. Εκεί δεν έχει μια πόρτα από τα αριστερά. Πίσω σου. Ναι. Staff only. Μπες! Δεν είμαι staff! Είσαι! Τι δεν είσαι staff! Δεν θέλω να είμαι πλέον staff! Είναι Weeping Angel. Οχ. Έπεσε και το άλλο πτώμα. Στέφανε, πρέπει να δοκιμάσουμε τη θεωρία του Κώστα, ρε. Οχ, λείπει το άλλο πτώμα, μαλάκα. Στέφανε, εντάξει. Πάμε να φύγουμε, μαλάκα, πάμε να φύγουμε από εδώ. Να βάλω τη θέση σου για λίγο. Όχι. Έλα, να κάνουμε ένα swap. Έλα να κάνουμε ένα swap. Πέρα. Δεν θα παίξεις? Ναι. Δεν είμαι έτοιμος γι' αυτό. Έπεσε και το άλλο πτώμα και αν είναι όντως Weeping Angel την κάτσαμε. Σήκωσε μου παρακαλώ το... ξέρεις ποιο. Την καρέκλα παιδιά εννοούμε έτσι. Έχει το stand, σηκώνεται και καβάζω το χεράκι μου. Πιο κάτω? Ναι, λίγο πιο κάτω γιατί παρά είναι πάνω αυτό. Είναι πολύ μεγάλο για μένα. Σηκώθηκε πολύ ψηλά. Γιατί έχει delay. Είναι λίγο περίεργο, θα το συνηθίσεις. Μπορώ να χρησιμοποιήσω κάτι. Δεν ξέρω. No glow stick λέει. Είναι ακόμα εκεί αυτός ο Angel. Ναι, εκεί είναι. Αυτός ο Angel. There is no key. Τι there is no key? Τι ψέματα λέει. Ψάξε μέσα στο τέτοιο. Πώς? Χρησιμοποίησε το τέτοιο. Χρησιμοποίησε. Μπες στο δωμάτιο. Όχι. Μπες στο δωμάτιο. Όπα. Μπες στο δωμάτιο. Ξέρω, κάνε κάτι. Χαλαρά. Το έχουμε. Χαλαρά. Τι έχουμε, τίποτα δεν έχουμε. Το έχουμε. Χαλαρά. Αν μπορείς να κλικάρεις πάνω στα τέτοια. Έχουμε βρει το τσεκούρι, μπρο. Έχουμε βρει τσεκούρι. Δεν σαν έχει τίποτα, μπορεί να κάνεις interact με τίποτα. Τι? Δεν σαν μπορείς να κάνεις interact με τίποτα. Αυτό πάω, κλικάρω παντού. Βγες, πήδα απ' έξω! Ναι, πήδα απ' έξω από το παράθυρο! Βγες! Δεν βγαίνει. Πάστε την πόρτα με το τσεκούρι. Ναι. Πήγαινε κλικάρει στο τζάμι. Πήγαινε κλικάρει στο τζάμι. Τι? Πήγαινε κλικάρει στο τζάμι. Το έκανα. Η μουσική έτσι σταμάτησε. Battery 20%. Περίμενε.
Κάτι έχει γίνει, παιδιά. Δεν έχουμε μουσική, δεν έχουμε ήχο. Περιμένετε λίγο. Δεν έχουν ούτε αυτοί ήχο. Πάσαμε το game. Πάλι. Δεν φταίει αυτό. Οκ. Τι έκανες? Τίποτα. Ήρθα εκεί έξω. Ναι. Ο Σοκράτης μέχρι να παίζει είναι πολύ πιο νευρικός, έτσι, το βλέπετε από μένα. Είναι το first person shooter in me. Βγάλε το τσεκούρι κάπως. Το Ωραία. glow stick. Πάσε μετά πιο εκεί. Δεν το κάνω. Όχι. Τα πάσα όλα. Κάπου υπάρχει, κάπως... Tab. Κάτσε, Find the περίμενε. way out. Περίμενε. Τι. Κάτσε, περίμενε ρε. Τι. Περίμενε λίγο. Γιατί κάνεις τέτοιο. Αν έχει κάπου αντικείμενα να χρησιμοποιήσεις. Δεν έχει. Λέει there is no key in the inventory. Πήραμε ένα κλειδί, πού πρέπει να πάω. Στέφανε, φοβάμαι. Μπορείς να κλικάρεις πάνω στα τέτοια. Ναι, μαλαγά. Ναι. Άνοιξε τις κάσες. Πήγαινε άνοιξε τις κάσες. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι Πήγαινε προς τα ιδέα. εκεί, πήγαινε προς τα εκεί, πήγαινε. Α! Να πω κάτι. Μου φύγει η παντόφλα. Εγώ εντάξει τρόμαξα πιο πολύ με το Σοκράτη. Τα ακουστικά εντάξει όλα καλά. Τι κάνουμε ρε μαλάκα. Ας πω. Τι είναι αυτό που πετάχτηκε? Έχω ιδρώσει, παίξε. Όχι δεν πάει πίσω, παίξε. Όχι το πήρες, θα παίξεις. Θα παίξεις τώρα. Δεν ξέρω καν τι είδα, Δεν ξέρω, Σταμάτα να είσαι έτσι. Είναι τσατσιά αυτό που κάνεις, ρε μαλάκα. Είναι τσατσιά αυτό που κάνεις. Τι με προστατεύει από κάτι? Πήγαινε στην πόρτα, Εντάξει, τώρα είμαστε ασφαλείς. Τι είναι αυτό? Δεν θα έχει. Ποιο? Δεν είναι και εσύ, ρε μαλάκα, με ένα δονητή μέσα κάτι. Όχι, προχώρα. Εντάξει, τώρα δεν θα έχει άλλο jumpscare, μωρέ. Μας έχει γαμίσει 3 jumps στη σειρά. Α, συγγνώμη. Άμα ξαναπάω θα γίνει το ίδιο. Κάσες λέει. Και σκάσες. Α, τους σκάσεις στο άλλο δωμάτιο. Έκλεισε η πόρτα. Bro. Έχεις δίκιο, βοηθάει. Δεν μπορώ να κάνω interact με τις κάσες. Είσαι τόσο νευρικός. Γιατί φοβάμαι. Κουβέρτα, δεν είναι κουβέρτα, είναι τέτοιο. Είναι φουτεράκι της Και κατάλληλα αυτό. μοιοπία, ρε μαλάκα. Ρε φίλε, έχει μπακαριστεί το game. Κάποιος λίγο να πάει να δει να μας βοηθήσει ρε. Δεν, μου λέει there is no key inventory. Πήραμε Α, κλειδί. κλικάρεις. Κάμε πάνω. Τι? Πας στο τζάμι. Έχω πάρει το τσεκούρι και δεν με αφήνει να το κάνω κάτι ρε φίλε. Δεν μου... Το κάδρο του Ιησού. Αυτό κάδρο? είναι κάποιο είδους foreshadowing. Τι το Jesus κάδρο του Christ. Ιησού? Τι είπε, πρέπει να πούμε 3 φορές το όνομα του Jesus Christ. Μήπως μας ακούει? Jesus Christ, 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 Jesus Jesus Christ, Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ. Αλλά δεν γίνεται αυτό το πράγμα, εντάξει. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ,
Jesus is Lord and my Savior. The light compels you. Δεν λέει. Δεν ξέρω τι λέει. Διάγραψα... Είσαι σίγουρος ότι δεν μπορείς να κλικάρεις πάνω στα τέτοια? Γεια, στα coffins, αφού δεν γίνεται και χοντρό το ποντίκι, το βλέπεις, δεν έχει κάποιο interaction. My tummy hurts. Τέλεια. Μπράβο. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Πάμε. Δεν ξέρω. Ωραία, μπορεί κάποιος να βοηθήσει λίγο γιατί δεν μας βλέπω καλά εδώ. Να μείνουμε με τις ώρες. Μα κάτι έχει μπαγκαριστεί, σου λέω ρε. Έχουμε πάρει κλειδί και δεν μας αφήνει να βγούμε, το καταλαβαίνεις? Το κλειδί το πήραμε για να ανοίξουμε αυτή την πόρτα, ρε. Για μίλα πάνω σε αυτό. Καλησπέρα! Help! Jesus Christ! Μοιάζει λίγο με τον Ιησού σε ζόμπι, Μίλα. Jesus Christ! Come and help! I have a key! Jesus Christ! Δεν θέλω να γυρίσω πίσω. Έχει ησυχία τώρα. Έχει ησυχία. Δεν μ' αρέσει αυτό. Παράθυρα δεν μπορώ να... Άρα δεν γίνεται, κάτι θα υπάρχει. Ρε φίλε... Ωραία, περίμενε. Μπορούμε να βρούμε... Αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάπως. Αυτό κάνω. Πατάω όλα τα κουμπιά μία, κάποιο από αυτό. Πώς με το δεξί κλικ. Το κάνω, το δεξί κλικ μου λέει ότι δεν έχει κλειδί όταν πάω κοντά. 1-2. Όπα, το βρήκα. Καμερόιντ. Δεν βρήκα τίποτα. No glow stick, no pistol. Μα έχω τσεκούρι. Έχει μπαγκαριστεί ρε. Έχει μπαγκαριστεί, ψάξε, έχει μπαγκαριστεί, στο λέω, δεν γίνεται. Εδώ πήγαμε και το σκοπός αυτού του δωματίου ήταν να πάρουμε το τσεκούρι. Αλλά δεν βλέπω καν που είναι το... Κάνει κάτι, κλικ, τίποτα. Περίμενε ρε πρώτα. Δεν είναι bug λέει. Γίνεται στο παράθυρο που φάγατε το jumpscare. Ωραία, αυτό, εντάξει, οκ, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Εντάξει, αυτό δεν θέλουμε κάτι άλλο, ευχαριστούμε. Jesus ρε μαλάκα μου, είμαστε τόσο... Ας πω, από εδώ πέρα ήταν ο Ιησούς. Update. Keep Johnny informed by phone. Phone έλεγε. Προχώρα, δεν πειράζει, προχώρα, πήγαινε. Δεν ήταν ο Τζίσος. Ναι, εντάξει, οκ, ευχαριστούμε Σαλονόρ, σε ευχαριστούμε, δεν μάλλον. Δεν πειράζει, καμιά φορά και εμείς... Τύχο. Εντάξει, να σου πω κάτι, τώρα το έχουμε κλάσει και πού να σκεφτούμε για το παράθυρο με τα woods. Εδώ ήταν απέναντι, γενικά ήταν πίσω σου. Όχι, ήταν ακριβώς εδώ! Ναι. Πού πρέπει να πάω, Στεφάν, δεν ξέρω τους δρόμους. Πίσω, δεξιά. Αριστερά τώρα. Αν μου μιλάς, δεν σε ακούω. Το έχω τέρμα το game. Εντάξει, οκ, ευθεία. Γι' αυτό τρόμαξα τόσο πολύ πριν, δεν τρομάζω εγώ. Εγώ, παιδιά, δεν τρομάζω. Πήγαινε, έχουμε τσεκούρι. Έχουμε τσεκούρι. Μπρο. Δεν τρόμαξα, πουστή. Μπει την πόρτα. Έδωσε. Hello, Mr. Johnny. There's a problem. What's going on there? I just realized that the bodies are not in their place. What should I do? Mr. Johnny? I can't hear you. Can you hear me? Oh, Jesus. Jesus! Μάλακα μου, τι γίνεται? Δεν με να βλέπουμε τα πάντα. Όχι.
Εννοείται. Γιατί τώρα είναι όλα φωτεινά? Εμείς γιατί δεν είχαμε φώτα? Ξέρεις ότι πρέπει να πας να ελέγξεις τώρα αυτό που τσεκούριαζε εκεί, έτσι. Apparently someone is digging a grave in the cemetery, check it out. Εννοείται ότι θα πάμε να το δούμε. Check it out! Are you... Εννοείται. Πού ήτανε κιόλας, δεν θυμάμαι. Πού είναι αυτό? Πρέπει να είναι όπως βγαίνουμε αριστερά. Αν θυμάμαι καλά, όπως βγαίνουμε αριστερά. Πρέπει να περάσω όλες τις κάμερες για να βγεις από τις κάμερες, έτσι. Κλείνεις την πόρτα. Κλείνεις την Κλείνω πόρτα. την πόρτα. Α, έχεις δίκιο, δεν κλείνω την πόρτα. Μπορεί να πρέπει να τρέξουμε. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Πρέπει να είναι εδώ αριστερά τώρα. Δεν θέλω άλλο, Στέφανε. Εδώ ήταν, όπα, όπα. Εδώ ήταν. Εδώ δεν ήτανε. Κάπου πιο πίσω. Εδώ, σε αυτό εδώ. Τι έμοιαζε με το Sins, δεν έμοιαζε. Δεν ξέρω, κάνει μια βόλτα γύρω γύρω. Θέλω. Είναι τόσο νερικός, please. Dug that grave. Πήγα ρε. Κλεκάρω, δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Απλά το κοιτάμε. Δεν κάνω τίποτα. Περίμενε bro. Πίστολ. Περίμενε bro, περίμενε, χαλάρος. Δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Έπεσα μέσα και απλά δεν μπορώ να βγω τύπου. Αυτό μάλλον είναι όντως μπαγκιά. Να κάνω ένα load. Όχι, κάνε zoom. Άστο εκεί, δεν πειράζει, καλά είμαστε. Τι λέει παιδιά? Μαλάκα, το παιχνίδι έχει jumpscare μετά το jumpscare μετά το jumpscare. Μαλάκα, δεν ήμουν έτοιμος γι' αυτό ρε. Έχει κολλήσει όμως, έτσι. Εκεί, middle of the night, εκεί. Αυτό είναι πολύ πριν. Όχι, αυτό είναι, middle of the night, αυτό είναι. Αυτό είναι πολύ πριν. Αυτό είναι. Είναι μόλις ξυπνάς. Λέει 11 και 1 λεπτό και έχουμε 11 και 5. Α, είναι μόλις βγήκαμε από εδώ, Tab. Είναι να πάμε να κάνουμε τον Τζόνι. Πήγαινε τώρα να θα βρούμε τον άλλον. Απλά πήγαινε πίσω. Άλλον. Τρέχω, δεν με βλέπεις, τρέχω. Πού είναι? Δεν μας ενδιαφέρεις. Μία φορά, bro. Όχι, θέλει να παλέψεις. Α, όχι, πρέπει να. Hello? Hello, Mr. Johnny. There's a problem. What's going on there? I just realized that the bodies are not in their place. What should I do? Mr. Johnny? I can't hear you. Can you hear me? Oh, Jesus. Jesus. Α, σέντζε. Όχι, από πίσω. Πας. Κάνω τον κύκλο. Α! Τον έπιασα. Όχι. Περίμενε, μην κάνεις τίποτα, περίμενε. Πρέπει να γυρίσεις πίσω. Πήγαινε ξανά, ξέρω εγώ. Θα κολλήσει ρε φίλε πάλι. Φεύγω. Πάω πάλι πίσω να δω, θα μου πει. Δες πάλι το Το CCTV. άκουσα αυτό. Πήγαινε δες το CCTV, κλείς την πόρτα. Σιγά. Μην είσαι τόσο δέπη. Δεν είναι δέπη, μαλάκα, είναι φοβία. Εντάξει, μην είσαι τόσο δέπη. Χαλάρωσε.
Θα μπήκα επίτηδες γιατί τα πέρασα πολύ γρήγορα όντως, αλλά δεν νομίζω ότι θα δούμε κάτι. Κάτι που να κάνουμε στον τάφο. Ναι, δεν έχει κάτι. Α! Πάμε. Τι είναι αυτό το Voldemort? Ρε Στεφάν, θα ξαναγίνει το ίδιο όμως τώρα. Το γονατό μου είναι μαλάκα. Χτύπησες, αγάπη. Ναι. Γλυκούλη. Τι φάση. Στεφάνε, λοιπόν παιδάκια, περάσαμε πάρα πολύ ωραία αυτή τον ένα μήνα που κάναμε Αχ, στην κοπάρει στο παρέα. γονατό μου. Ο Σεβάνος έχει χάσει χέρι πόδι μέχρι στιγμής σε αυτά τα streams. Θα γίνει compilation. Θα πεθάνω. Αχ, πω μαλάκα, το κοπάνισα καλά. Escape from the graveyard through the gate. Πού είναι το gate? Πού είμαστε εμείς? Πήγαινε, απλά... Α, τώρα τρέχω για τη ζωή μου, κυριολεκτικά. Ναι, από εκεί. Εδώ δεξιά. Δεν νομίζω. Ναι, Δεν όλα νομίζω ευθεία. ότι πρέπει να πάω. Ναι, όλα ευθεία, απλά πήγαινε. Τουλάχιστον... Yeah. Θα γίνει μαλακία, Στεφάνε. The lock has been changed. Shit. Bro. Go back to the security room. Yep. Τρέχω. Δεν τρέχει. Απλά πήγαινε. Όχι. Ναι. Αριστερά. Όχι. Αριστερά. Δεν θα ανοίγει η πόρτα. Μπρο, από το παράθυρο. Ω, άνοιξε. Κλείς την πόρτα. Τσέκαρε το CCTV. Αυτά τα φώτα τι είναι? Δεν ξέρω. Αρχίζει και βρέχει κιόλας. Αυτό και γιατί κουνιέται έτσι. Οκ, μπρο. Εντάξει, θα μας σχέζεται, λέω εγώ. Investigate the church. Λίγο μπροστά στην πόρτα. Someone in church. Εννοείται, γιατί... Δεν θέλω να πάω. Έλα, πάμε, έλα. Τι πας ανοιχτά, τα λύκα. Τι φάση. Ω, πάντα αυτό, το είδες. Η πόρτα άλλαξε της εκκλησίας. Ναι, η πόρτα γίνει απλή πόρτα. Πριν ήταν ολόκληρο gate. Έλα, πήγαινε. Μας έχει γαμίσει αυτό το παιχνίδι. Ρε. Δεν παίζω άλλο, Στέφανος. Μας έχει γαμίσει αυτό το παιχνίδι. Δώσε μου χώρο. Άντε εδώ αυτό. Κάντε κανένα κλιπάκι ρε παιδιά. Κάνουμε εμείς, πήγε εκεί. Όχι. Δεν είμαι αναγκισμένος να το περάσω εγώ αυτό. Άλλη συνέχεια. Έλα εδώ. Κάτσε εδώ. Καλή συνέχεια.
Τι, γιατί με κοιτάς? Δεν θα έρθω. Πρέπει να μου πεις κάτι πολύ καλό για να έρθω. Πες μου κάτι πολύ καλό για να έρθω. Κάτι πολύ καλό. Μπράβο ρε φίλε. Το κατάλαβες κατευθείαν ρε φίλε. Δεν χρειάστηκε καν να το πολυπαίξουμε. Έλα ρε, εγώ δεν φοβάμαι ρε μαλάκι. Μας έχει γαμίσει το παιχνίδι. Τι, σιγά ρε μαλάκα. Έχω φοβηθεί εγώ νομίζεις? Θα σου πω, πες να κοιμηθώ σε σένα σήμερα. Όχι, δεν είναι, δεν φοβάμαι, δεν έχω βενζίνη. Buried ones in this cemetery have a message. Save us from torment. Το σκορ να ξέρεις είναι 7-6. Otherwise, a hot. Είπε. Okay. Άρα είναι κάποιος δαίμονας εκεί που τους ψανίζει. Follow the footprints. Κάποιος... Μαλάκα, έλα. Είναι σε φάση, δεν θέλω ρε φίλε να τα ακολουθήσω. Πάντα. Δεν θα έχει άλλο jumpscare τώρα, τελείωσαν τα jumpscares. Από εδώ και πέρα ξεκινάει η ατμόσφαιρα, εγώ έτσι έχω διαβάσει. Πώς σκοπεύεις να σκοτώσεις τον δαίμονα, Στέφανε, με άμα τον βρεις? με το τσεκούρι μου. Με το τσεκούρι σου. Πήγαινε στον μεγάλο τάφο. I need a tool to break the... Το βελάκι σου δείχνει που είσαι. Ή που πρέπει να πας. Α, όχι, σου λέει το... Άστο, μην... Ναι ρε, να είσαι σίγουρος. Πηδάει. Πηδάει, το ξέρω, αλλά δεν περνάς από εκεί, πρέπει να κάνεις τον κύκλο. Πρέπει να κάνεις τον κύκλο για να κάνεις trigger αυτό το jumpscare. Δεν τρομάζω, Εντάξει, καλά είμαστε. δεν τρομάζω. Και να γίνει το αυτό πριν ήταν απ' την άλλη. Ναι, τώρα είναι από εδώ. Και πάει να σπάσει αυτό, δεν πάει να πάσει. Όχι, εντάξει, θα το βρούμε. They let me here, there must be something... Ναι, ο Άρα, θάνατος. όπως καταλαβαίνεις, όντως είναι κάποιος δαίμονας που τους βασανίζει και εμείς θέλουμε να σταματήσουμε κάπως αυτό το δαίμονα. Α, και γι' αυτό τα πτώματα σηκώνονται και τα λοιπά και λένε we will not be buried here. Δεν θέλουν Ναι. να είναι εδώ με τον δαίμονα. Πάμε ρε μαλάκα. Όχι, Κωστάκη μου, σε ευχαριστούμε. Σάιλονορ βασικά. Ευχαριστούμε, Cycles. Σάιλονορ, απλά μπορείς να απολαύσεις μαζί μας. Λέει, είναι το Matrix. Εντάξει, θα γίνει jumpscare τώρα, το ξέρεις, έλα, προχώρα, το ξέρεις. Δεν γλιτώνεις τίποτα, κάνω έτσι. Taylor, Swift, Taylor Smith. Το βλέπεις. Όχι τώρα, sorry, δεν βλέπεις, κοιτάω έτσι. το chat. Βλέπεις έτσι. Βλέπεις. Βλέπω. Αλλά δεν θέλω να το δω. Αλλά ρε μαλάκα, αυτό είναι πολύ προφανές ότι θα έχει jumpscare τώρα, δεν πάω να τρομάξουμε αυτό.
προχώρα γρήγορα, μην κάνεις αργές κινήσεις όλα από την ώρα. Εγώ παίζω ultra fast, ο Σέβας παίζει ultra slow, δεν μπορώ, μου είναι δύο φορές βασανιστικό. Jones. Μπράβο ρε μαλάκα, επιτέλους σου μου πεις το shift key. Κάνεις. Εγώ το φακό! Roberts. Τι λέει? Roberts. Ποια ονόματα έχουμε δει? Smith Smith, Taylor, Roberts. και το άλλο? Δεν θυμάμαι. Jason. Jason. Α, ωραία, θα το κάνεις interact. Bro! Εντάξει, έλα, αυτό είναι πολύ εύκολο. Είναι ήδη εκεί, το ξέρουμε, δεν πάω να το αμάξει. Έλα, είναι ο δαίμονας ή είναι κανένα πτώμα? Για δαίμονα μου κάνει. Γιατί δεν είναι τέλειος Swift, προχώρα, δεν χορεύουμε. Bro. Μπορώ να κρύψω τα μάτια μου λίγο? Oh shit. Έλα, αυτό τη... Έλα, προχώρα, Στέφανε, προχώρα! Δεν μπορώ ρε, προχώρα! Johnson. Κάνε lean στις γωνίες. Εγώ λέω ότι πρέπει να πάμε από εκεί. Από εκεί, από την άλλη πρέπει να πάμε. Από εκεί. Ναι, μπράβο, συγχαρητήρια. Α, έχει το μάκι, εντάξει. Lean! Pivot! Donk. Μαλάκα, είναι ατριχιαστική αυτή η ήχη. Αλλά γιατί το κάνει αυτό το παιχνίδι, ρε? Ξέρεις πόσο δυνατά το έχω? Το έχω στο full, να ξέρεις. Βάλ' το και εσύ λίγο, είναι άλλη εμπειρία. Δυνάμωσέ το. Full, τέρμα. Εντάξει. Σιγάρο μου έπεσε μέσα στα σάκι, ρε μαλάκα. Κατά μπρο. Εντάξει, έλα, δεν έχει jumpscares άλλα, στο είπα, μόνο ατμόσφαιρα. Hi. Note. What the f... Έχει ένα note εκεί. Το βλέπεις τι γίνεται. Ναι, έχει ένα note εκεί. Είναι ψέματα. Δεν θέλουμε να τους σώσουμε. Williams or Parrington, youngest child between and rot corpses. Αυτό είναι γρίφος. Μάλλον, ναι. Williams or Parrington, youngest child between... Τι να μας πούμε αυτό? Πάμε, προχώρα και θα δούμε. Κάτι με... Ωραία, άρα ο νεότερος ιός. Ωραία, μπορούμε να το κρατήσουμε κάπως αυτό? Περίμενα να βγάλουμε φωτογραφία. Γιατί θα είναι κάποιος γρίφος από ό,τι καταλαβαίνω. Το κάνεις εσύ? Ναι. Για μάλλον ο δαίμονας αυτός πια. Ναι, αλλά φαίνεται φυλακισμένος, δεν φαίνεται απελευθερωμένος. Μήπως τελικά όλο αυτό είναι ένα parade, ένα charade για να τον ελευθερώσουμε? Κατάλαβες, σου λέω, πως το λέω. Μήπως... Parrington, Williams. Between them... Ναι. Between the books and rotten corpses. Για προχωρέ ευθεία, μην πας. Μην πας μέσα, Στέφανε. Άσε με! Μην πας. Μην κάνεις pivot. Do not pivot. Όχι, νομίζω πως δεν πρέπει να πας εκεί πέρα, έτσι. Πρέπει να πας από την άλλη. Έλα, το χαρτί αυτό μας έλεγε, μπρο. Έλεγε και στους δύο. Πρέπει να δούμε τι είναι ο τάφος. Όσο γιατί είναι μισάνοιχτος. Δείχνει από την άλλη. Από δεξιά. Τσακουλάκια κόκας. Ξέρω. Είναι, για να δω. Τσακουλάκια κόκας. Θα μπορούσε. Τώρα θα γίνει μαλακία. Τώρα! Θα πήγαινε στον τοίχο εκεί. Μπρο.
υπάρχει κάτι. Το βλέπεις. Σκιά είναι, δεν νομίζω ότι είναι κάποιος. Κάθαρα είναι κάποιος. Ξεκάθαρα είναι κάποιος. Ωραία, άντε πήγα να τον δούμε, ρε μαλάκα. Ποιος είσαι εσύ? Τσεκούρι έχεις? Τσεκούρι έχεις? Έχεις. Γάμω τη μάνα. Είναι κάποιος. Ήταν Γιατί κάποιος. έπρεπε να φτάσουμε τόσο κοντά για να φύγει? Για να μην είσαι σίγουρος τι βλέπεις. Πήγαινε από την άλλη να δούμε που πήγε όμως. Μαλάκα στην Αυτό τύχη. το έκανες εσύ να ξέρεις. Τύχη. Between the old coffin. Κλειδί. Και πού? Για την πόρτα. Για το δαίμονα, ναι. Τσα. Δεν θα γίνει τώρα κάτι, τώρα θα ανοίξει την πόρτα. Τώρα θα ξεκινήσουν τα πάντα όλα. Α! Τι γίνεται εδώ μέσα? Candles are lit as if someone was here today. Θες να δεις τι παίζει με το κόφιν αυτό? Α! Τι κάνουμε τώρα? Κάνε κύκλο, εξερεύνησε το δωμάτιο, ξέρω. Είναι κάτω από το κόφιν, μπορεί να έχει τίποτα. Οκ. Ναι, είναι το sex dungeon εδώ. Το sex dungeon. Ναι, πάρ' το. Ναι. Axe for iron. Εδώ αυτά. Όχι, δεν πιστεύω ρε μαλάκα, γιατί να θα το κάνεις αυτό? Ναι. Jesus. Νομίζω πως ήταν η χειρότερη απόφαση που έχουμε πάρει μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Εντάξει, ωραία. Ελευθέρωσε το δαίμονα, συγχαρητήρια. Ήταν όλο ένα τρίκ. Ήταν ωραία ένα τρίκ για να απελευθερώσει το δαίμονα. Μπορώ να κλικάρω, Ναι, κλίκαρε. Κλίκαρε! Τίποτα. Underwhelming. Θα πεταχτεί, είναι σίγουρο! Θα πεταχτεί τώρα! The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Elias, although the evil possessed your body and soul in the ancient world, today you will peacefully rest in eternal sleep because the merciful Lord. Elias, may the Lord forgive your sins. Give your sins. Give your sins and place your soul Peace. peace. Whispering wind. Γέμαι. Αυτός είναι ο Ελαϊάς. Άλλο. Το γέμαι! Exit, τρέχα, φύγε. Αχα. Απλά τρέχα, απλά φύγε, απλά τρέχα, φύγε. Πιο γρήγορα. Τσα. Όχι, δεν χρειάζεται να καθυστερείς. Πρέπει να τρέξεις, μην κάνεις lean, μην κάνεις pivot, μόνο τρέχα. Πού πάω? Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι από πού ήρθαμε. Ευθεία. Αναγκαστικά. Την άλλη, αριστερά, όχι. Τρέχα, κοίτα πίσω σου, κοίτα πίσω σου. Εντάξει, τίποτα, μια χαρά. Στο διάλο. Τρέχα, κλικαρέ. Κλικαρέ το. Κλικάρω. Θα σε τραβήξει κάτι κάτω. Κλικάρω. Ή θα είναι κάτι πάνω. Κλικάρω. Κοίτα πάνω, κοίτα κάτω. Είναι όλα σκοτεινά. Oh Jesus. Stairway to heaven. Μας είπε κάπου στο παιχνίδι, κάπου κάποιος στο game, ότι ο Elias ήταν ο δαίμονας. Go back to the security room. Ναι ρε, μη φύγεις. Εντάξει μπρο. Ακούς. Στέφαν, δεν θέλω να ακούσω, θέλω να τρέξεις. Jesus, κλαίνε. Όχι.
Μπρο, εντάξει. Μαλάκα, έλα, θέλει να πεθάνει αυτός. Oh shit, αυτό δεν υπήρχε πριν. Λουλούδια. Ετοιμάζουνε funeral. Έβανε, πήγαινε ρε φίλε. Jesus Christ, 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 In the name of our Savior and Lord Jesus Christ, I compel you! Oh Lord. Go away, demon! Oh Jesus Christ, Lord. Jesus Christ, Jesus Christ, Oh, Jesus Christ, Lord. Jesus Christ. Θα φάμε μπαν, προχώρα, θα φάμε μπαν. Γιατί να φάμε. Για τον Jesus Christ, ξέρω εγώ, προχώρα. Αφού μας λέει το παιχνίδι να πούμε 20 φορές Jesus Christ. Ωραία, άστο, φύγε, δεν πειράζει, πάμε security room. Δεν μπορούμε, πρέπει να πάω να τσεκάρω, λέει. Αναγκαστικά το ξέρεις ότι πρέπει να πας. Και στέρεο ήχο ρε μαλάκα. Ξεκάθαρα θα γίνει μπαμ. Δεν θα γίνει μπαμ, εντάξει. Ελευθερώσαμε ρε φίλε, έλα. It's a trap, it's a trap. Θα πάνε, προχώρα. Bitch! Jesus Lord, Jesus Christ. Jesus Jesus Lord. Christ. Jesus Θα γίνει Jesus μαλάκι. Christ. Θα πεταχτεί σίγουρα, θα πεταχτεί σίγουρα. Γιατί δεν γυρνάει! Γιατί δεν γυρνάει! Κάνε κλικ, πήγαινε μπροστά της! Το ξέραμε, το ξέραμε. Και πάλι όλα αυτά τρόμαξα, έχει αρχίσει να πονάει η καρδιά μου ρε. Meet the dead nun. Δεν βγάζει νόημα. Καταστρέψαμε. Καταστρέψαμε τον δαίμονα ρε φίλε, θα έπρεπε. Γίνεται. We're about to get seriously assaulted. Αυτό θα τους κρατήσει. Κάτσε δεν θα κλείσει η πόρτα. Κλείστηνε. Δεν μπορείς να την κλειδώσεις. Μπρο. Δεν μπορείς. Άστε την έτσι. Δεν πειράζει. Στέφανε. Τι τα έφερες να κάνεις. Ξέρω τι έχω κάνει εδώ. Χάλασε το game. Ωραία, Στέφανε, άστο. Πάμε να δούμε λίγο τι. Είμαστε. Για πάντα κλικ εκεί. Κάπου, κάτι. Α, καλά. Ακόμα σκάβει εκεί. Το αμάξι ξαναχτυπάει, αυτός ξανασκάβει. Όλα. Αυτή εκεί. Υπάρχει εδώ. What the fuck. Τι. Το βλέπεις πως είναι, μαλάκα. Έχει τόσο. Αφού είναι πτώμα. Μπρο. Γεια. Δεν θυμάσαι ρε πούστη. Σε όλα υπάρχει κάτι τώρα, έτσι. Και αυτός έξω. Αυτός παίζει να είναι ο μόνος καλός μεταξύ. Δεν νομίζω. Δεν μοιάζει. Ο Σταυρός. Ο Σταυρός ανάποδα. γύρισε. Βέλα Junior. Βέλα Junior. Ο Jesus έγινε Ο MVP του evil. Ένας stream. σκελετός πάνω στο καροτσάκι. Εδώ καλά. Αναποδογυρισμένα πτώματα. Μόνο καλό δεν παίζει να Το κάνουμε. επόμενο τι λέμε, θα είναι ανοιχτά τα τέτοια, έτσι σίγουρα. Τι. Το επόμενο θα είναι ανοιχτά όλα. Τα coffins. Ναι, τα coffins. Ήταν trap. Δεν trap. Νομίζω πως απλά τους απελευθερώσαμε όλους. Νομίζω πως ο δαίμονας ήταν εκεί, αυτό το πράγμα ήταν εκεί πέρα για να τους κρατάει at bay. Παίζει. Παίζει. Devil does not burn. Πόρτα έκλεισε. Leave the area. How? Leave the area. Εδώ θα βρω Leave the συζήτηση area. ανάποδα. Leave the area. Οχ, μαλάκας. Τι. Απλά πάτησα. Φύγε. Μάλλον η πόρτα δεν ανοίγει. Κάτι θα γίνει τώρα.
Δεν ξανατρομάζω εγώ σε αυτό το game. Το ορκίζομαι, ρε. Εσύ κουνιέσαι, ο φακός είναι σταθερός εκεί μπροστά. Τέλεια, φοβερό game. Από πού να φύγω, ρε μπρο? Από εκεί. Από πού? Εκεί. Από τη main είσοδο που δοκίμασε. Δεν φάνε τρέχα, δεν έχει σημασία να το κάνεις σιγά. Αυτός ήταν ο Elias που σηκώθηκε. Beat slap. Where am I? Am I dead? Θα ακούς τα κλάματα. Απλά τρέχα. Oh shit. What the fuck? Αλλά ακόμα αυτή... Απλά φύγε. Αλλά bro. ξέρεις τι είναι αυτό? Είναι αυτοί που τους κλαίνε και καλά. Κατάλαβες? Τι? Είναι αυτοί που τους κλαίνε. Ναι, το καταλαβαίνω. Και εμείς είμαστε από κάτω μαζί τους. Είμαστε στο... Μπορώ να ανοίξω κανένα. Άρα υποτίθεται είναι 2 μέτρα υπό. Δεν ξέρω τι γίνεται γενικά. Προχώρα, έλα. Πού? Πού λέει? Κάνε... Κατάλαβες τι είναι αυτό, έτσι? Πες, ναι. Πού είμαστε πάλι? Είμαστε... Πάρ' το ό,τι κι αν είναι. Α, οκ. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Έχω ένα τριχιάτσι, μαλάκα. Μπορεί. Μάλλον απλά θα πέθανες όταν πρώτο ήρθες και έχεις πέθανε προβολού και σε κλαίνε ήδη. Δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά κανένα τριχιαστικό, έτσι. Jesus. Να. Περνάμε την πόρτα του θανάτου αυτή τη στιγμή. Δεν μοιάζει πάντως για να πηγαίνουμε στον παράδεισο. Δεν νομίζω να έχει άλλο jumpscare, τελειώσαμε τώρα. Α, ανεβαίνουμε. Σου κράτησε πριν, δεν έχει άλλο jumpscare, είχε άλλα 3-4 jumpscare, ξέρω εγώ. Δεν έχει άλλο jumpscare. Α, ωραία. Τέλεια. Κασέτα CCTV. Μάλλον, ναι. Play. Εκεί, κλικ. Πού ρε? Εκεί. Α, play. Κάπου στα κουμπιά, εκεί. Εδώ στο knob. Stand by, λέει. Έχει ένα πλέον. Cert. Οκ. Εδώ δεξί Please κλικ. wait. Hello there, viewers. Today's true story is about a man who was hired as a security guard at the Whispering Winds graveyard. However, on the first night, he realizes that the spirits in this cemetery are asking him to destroy the body of a demon-possessed man buried there as it torments them. The naive and unsuspecting guard believes them and burns the body of the demon-possessed man. But he didn't know that the spirits are not visible and everything he saw was of demonic nature. Now, the demon has awakened again and the spirits of Whispering Winds are in torment. Death was the only punishment for this security guard. Οκ, άρα πέθανε. Δεν είχαμε καταλάβει. Να παίζει. Να έχει πίσω μόνο του. Θα το ξαναδείς.
Hello there, viewers. Τι θα κάνεις τώρα? Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Πήγαινε να δοκιμάσεις να φύγεις. Τι λέει? Don't look up. Ένα τελευταίο, μαζί. Ένα Δώσε τελευταίο. μου το χέρι σου. Ένα τελευταίο. Κουνάω. Sorry. Το κουνάω. Ναι, πάμε. 1. 2, 3. Εντάξει. Το ξέραμε αυτό. Το περιμέναμε. Αντιμετωπίσαμε. Δεν τρομάξαμε καθόλου σε αυτό το επεισόδιο. Χέρι-χέρι. Α, και δεν έχεις πεθάνει καν. Ήταν απλά ένα όνειρο. Α, δεν πεθάναμε. Ήταν όνειρο, ρε. Ήταν όλο ένα όνειρο, ρε. Όχι. Όχι το όνειρο twist. Όχι το όνειρο twist. Ή τι... 10 χιλιοστή απλή παρτούζα. Τι? Έχεις ένα κόλλημα με την παρτούζα εσύ. Εντάξει, ποιος δεν έχει φαντασιωθεί. Άλλωστε. Σας περιμένει ένας κυριούλης εκεί στην είσοδο. Ριούλης. Όλα φυσικά. Η εικόνα του Jesus Christ δεν υπάρχει καν εδώ, έτσι. Εγώ σου είπα ότι κάτι έχει αλλάξει. Τόματα υπάρχουν κανονικά. Ήταν απλά ένα όνειρο, ρε. Ήταν απλά ένα όνειρο. Bodies are in the places, there is no sign of last night's nightmare, that's cool. Εντάξει, ρε, όλα καλά. Δεν έχει άλλα jumpscares. Δεν έχει άλλα jumpscares, μαλάκα. Please at the exit of the cemetery. Resigns. Αμέσως. Resigns. Δεν ξέρω κατά πόσο ήταν όνειρο ή αν όντως Έλα. έγιναν. Δεν ξέρω κατά πόσο ήταν όνειρο ή αν όντως έγιναν όλα αυτά. Αλλά δεν πέθανε σίγουρα. Ζωντανός. Ξύπνησες, όλα είναι ακριβώς εκεί που θα έπρεπε. Εντάξει, άλλο άσχετο τώρα βλέπω ο τρελός που είναι. Δεν ξέρω. How was the first night of guarding at Whispering Wind Cemetery? I think you'd agree that being the guard in this place revitalizes the human spirit. Sure. Πήγε. Άντε, γεια! Bye! Και όλοι σου μιλάνε τηλεπάθεια. Ω, Χριστέ μου, άλλο ένα τελευταίο μάλλον, Κάτι θα γίνει τώρα. Κάτι θα γίνει. Ωραία μουσικούλα όμως παίζει. Όπα, ωραία οδηγάς. Καλός είσαι εσύ. Hang her weary head and cry. Αλλά έχω κλάσει πάνω μου, ρε. Μαλάκα μου, ήταν Θέλω να ηρεμήσουμε λίγο το μετά, ένα θέλω μετά να το δω. άλλο. Μήπως είσαι εσύ ο δαίμονας τώρα? When she starts to tell her only loving man goodbye. Γιατί οδηγάς στα αριστερά? A woman is a woman. Θα σε τρακάρω μάλλον. Ή μήπως θα τους τρακάρουμε εμείς? Πολύ... Hey, hey, Είναι πολύ κλασικό αυτό. Το βλέπεις. a woman Το βλέπεις πάνω. is a Κοίτα πάνω. Κοίτα πάνω. Αχ. Δεν πεθάναμε τελικά. Αλλά πεθάναμε. Αλλά δεν πεθάναμε τελικά. Αλλά τελειώνει έτσι το παιχνίδι. Εννοείται ότι θα έχει κι άλλο, μαλάκα μου διάσα ολόκληρος. Μαλάκα, δεν θα μας αφήσει ησυχία αυτό. Δεν σταματάει αυτό το παιχνίδι! Ω. Ωχ, θα κοιτάξει δίπλα του. Κοίτα, θα μαχθεί. Όχι, κοίτα, και εσύ κοίτα. Α, τίποτα. Εσύ κοίτα μου λες. Τελείωσε ακόμα. Α, βγήκαμε. Τρέχα.
Η νεκροφόρα σου. Είναι η νεκροφόρα σου. Δεν πρόλαβα καν να διαβάσω τι έλεγε. Δεν τρόμαξα καν σε αυτό. Ένα πολύ προβλεπόμενο. Πες ότι τώρα τελείωσε. Τι γενικά, πεθάναμε ή δεν πεθάναμε τελικά? Τι? Πεθάναμε ή δεν πεθάναμε? Δεν θέλω να καταλάβει. Ήταν η νεκροφόρα σου. Παίζει. Ήταν η νεκροφόρα σου. Μου μαλάκα μου. Δεν θέλω να παίξω άλλο indie μικρό game, να ξέρεις. Δεν θέλω να παίξω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Δεν έχουμε κάτι άλλο, εντάξει. Έχουμε το free, αλλά... Όπο φίλε.